πάνω από την αγιά του σχολείου. Έχουμε ωραίο σπίτι, πάμε στην αγιά του σχολείου. Από την αγιά του σχολείου είναι πιο κοντά. Τώρα τους έχει καταγράψει όλα. Κάτω να... Εδώ χθες ρε μου λέει... Μαλάκα να προσούλεις, όποτε φιλώ γκολ, δεν βάζω. Σε μένα πότε το φιλές. Είπα γκολ, είπα και το... Μαλάκα, πώς γίνεται να σε πες το μονότερο. Πες μου λίγο, έχεις Μονότερο να το βλέπεις, και μόνο ναι. μονότερο. Τόση ώρα εγώ σε παίζω, βλάκα. Για ένα λεπτό και τότε μονότερο. Τι είναι αυτό. Αϊ. Τα πάρματα. Φωνακάκι γρήγορα, φωνακάκι. Όχι με μάλες. Κλείνει το ματάκι και θέλει το φωνακάκι. Κάνε το σουτ με... Γκολ. Γκολ! Ай, το έχασε! Δεν έχει πάρει γκολ, πάλι το έχασε. Κάτσε. Θα το πλακώ στο τέλος να το καταγράψω. Δεν έχει πάρει γκολ και το χάσει. Πού θα μπλακώ. Α, το καρδούν. Αυτό Γιώργο τον Άγιο. Ποιος είναι Γιώργος. Γιώργο Καραγκούνη. Μαλάκα, αυτό θα μπει YouTube, ποιος είναι ο Γιώργος Καραγκούνης. Απαντήστε από κάτω. Φίλε, θα παίξω. Εντάξει, ξέρω άλλο πιο τρίτο. Το ατρωμί του. Ω, Πανάκη. Τι μάλα. Το ατρωμί του είναι Δεν Πανάκη. είπα, το μαλάκα πήγε στο καρδούν. Σε ποιον από όλους. Το μαγάκι πλαγίω. Ο Τσεκ, άτος, άτος. What's up, James? Άρε, τσεκ. Έκλεψε, γκολ είναι, γκολ. Γκολ. Όχι! Γκολ είναι, γκολ. Γκολ! Γκολ. Το γύρισε με την Μαλάκα, σου λέω με σέστηκα. Πού είναι γραμμένο εδώ πέρα. Γιώργο, αυτό για σένα. Το τσίταει. Ναι, τι κοίτα. Κολόφανο, πήγα. Ναι, Κοκομπλόκο. το βάζει ένα λάθος. Εγώ που έχω άκη, εσύ ξέρεις τι καθόλου. Εγώ μάλλον. Τι εγώ έχω άκη. Για μια χαρά. Τι λέει αυτό. Εγώ πήγα μια χαρά. Η Άκη είναι μια χαρά, δεν ξέρω κανένα παίξει. Γι' αυτό έπεσε, ήταν μια χαρά. Θα το κάνω κατά τύπο. Δεν έχει κάτι. Δεν μιλώ στη Ρινάλντο, γίνεται να παίξει ποτέ ένα ποδοσφαιρικό αγώνα στον τρόπο της κάρτας. Άμα δεν κάνει κάτι. Αυτό είναι η υπάρχει σε μένα, καλούς. Έλα ρε αμυντικάρα. Ω, πάμε για τρίτο. Ω, μαλάκα. Ωραία. Έτσι δεν ξυπνάω. Εμένα αν πάμε και και γύρω γύρω από τον αυτό. Βρε, Κώστα να σου βάλει ένα γκολ. Κώστα να μου δώσει πάνω κάνω γκολ. Θα βάλει. Ναι, άμα μου το δώσεις, σου βάλω εγώ γκολ. Ο Ρονάλντο ναι, θέλει να βάλει. Και να βάλει. Στο Σπύρο, όλοι βάζουν γκολ. Ακόμα και εσύ έχεις βάλει. Γκολ. Δεν πιάνε μαλάκα τώρα. Ας τους οδούς το κινητό. Πώς κάνει, δεν είναι ναι. Αυτό ναι, ήθελα να χάσει τέτοια από την ΑΕΚ για να χάσει. Παρόλο που μισώ την ΑΕΚ το κάνω για να φανεί και να νίκη της ΑΕΚ. Δεν ήθελα να κερδίσω το λέω. Θα φαντηθεί και θα το κλείσει. Ναι ρε μαλάκα. Δείξτε το φλάγκα εκεί πέρα που είναι. Δηλαδή πρέπει να φαντηθεί και δώσει είναι ωραίο. Μια φορά το έχει κάνει. Μόλις άλλη φορά. Εμείς παίζουμε και αυτό κόβει. Μαγιά μου ρε φίλε και όταν ξέρω εγώ. Τι κάνω, εγώ σπίρω το μηχάνημα. Όχι ρε Αποστό. Εσύ πήγες που σε έκανες το πόδι. Έλα, να καθάμαστε κι άλλο. Γι' αυτό το έκανα.
Κάτσε, φέρε